Λοιπόν, τρίτη θέση για την ομάδα του Αλίμου. Τι συναισθήματα αφήνει αυτό το Final Four, τόσο σαν ομάδα όσο και για τη δικιά σου προσωπική πράβευση? Σίγουρα αφήνει πολύ ευχάριστα συναισθήματα, καθώς τελειώσαμε τη σεζόν με νίκη, πολύ σημαντικό. Μπορούσαμε να έχουμε πάρει περισσότερα από αυτό το Final Four, δεν τα καταφέραμε, δεν πειράζει. Είμαστε ομάδα κορασίδων και στις Νεάνδες, οπότε έχουμε χρόνια ακόμα να αποδείξουμε περισσότερα. Και όσον αφορά την ατομική διάκριση, είμαι πολύ ευχαριστημένη από τον εαυτό μου. Χάρηκα πάρα πολύ, προσπαθώ μια ολόκληρη χρονιά και ελπίζω να έρθουν κι άλλες. Συνέχεια πλέον για σένα, ποια είναι οι φιλοδοξίες που έχεις και στόχο? Αρχικά, στο σύντομο μέλλον, μας αφορά πάρα πολύ σαν ομάδα το πρωτάθλημα των κορασίδων. Θέλουμε να περάσουμε στο Πανελλήνιο, αν γίνεται, γιατί έχουμε κάνει προσπάθεια ως ομάδα, έχουν έρθει καινούργιες παίκτες και αυτός είναι ο στόχος μας. Και όσον αφορά το μέλλον, να τελειώσω το σχολείο, να μπω σε μια καλή σχολή του χρόνου. Και από εκεί και πέρα, εννοείται να συνεχίσω να παίζω, γιατί είναι αυτό που με γεμίζει και που το αγαπάω. Τι σημαίνει για σένα το βόλι? Για μένα το βόλι καταρχάς έχει σηματοδοτήσει τη ζωή μου. Παίζω από 7 χρονών. Πέρα από το ότι είναι ένας τρόπος για να ξεσκάω, είναι και κάτι το οποίο έχω βάλει ως στόχο να καταφέρω πολλά πράγματα στο μέλλον. Οπότε είναι για μένα κάτι παραπάνω από τη ζωή μου. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς αυτό. Ευχαριστώ, καλή συνέχεια. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.